Και μέσα από αυτή τη διαδικασία έμαθα να αγαπώ τα λάθη μου. Κάθε έργο γεννιέται από κάποια ιδέα. Έχεις μια ιδέα, έχεις και τα εκφραστικά σου μέσα, έχεις την αισθητική σου αναζήτηση, τις αντιλήψεις σου και ξεκινάς την υλοποίηση, να δώσεις υπόσταση σε αυτή την άειλη ιδέα. Πολλές φορές συνηθίζω να λέω ότι κάποια έργα είναι σαν να ανοίξεις μία βρύση και να τρέχει το νερό, έτσι, με τέτοια ευκολία. Βγαίνουν με μια απίστευτη ευκολία. Και ενώ βγαίνει το έργο και ρέει, ξαφνικά σε ένα σημείο υπάρχει ανατροπή. Δεν λύνεται αισθητικά, δεν στέκει αυτό που θέλεις να πεις, δεν γίνεται. Και εκείνη την ώρα πρέπει να αποστασιοποιηθείς ακόμα και από τον ίδιο στον εαυτό. Είναι σαν το έργο, ο μουσαμάς που έχεις απέναντί σου, αυτό που έχεις κάνει, να έχει τη δική του δύναμη, τη δική του άποψη, την δική του υπόσταση και να σου λέει «Όπα, δεν γίνεται αυτό που λες θα γίνει, δεν λύνεται, δεν είναι ωραίο». Εκεί λοιπόν πρέπει να είσαι πάρα πολύ ειλικρινής με τον εαυτό σου. Και αυτό πιστεύω ότι ίσως είναι το σημαντικότερο πράγμα στην τέχνη και στη δημιουργικότητα, η ειλικρίνεια που έχουμε με τον εαυτό μας. Έχουν υπάρξει στιγμές που έχω αντιμετωπίσει τέτοια δυσκολία και έχω απαντήσει στο έργο, δηλαδή στον εαυτό μου, «ΟΚ, ανέρεσέ το αυτό, σβήστο, μην το κάνεις αυτό». Ακόμα και αν ήταν η βασική ιδέα να βάλω, ας πούμε, ένα πολύ έντονο κόκκινο πάνω σε ένα έργο, βλέπεις το κόκκινο δεν στέκει. Το αφαιρείς. Πρέπει να είσαι έτοιμος να ανακαλέσεις, να αμφισβητήσεις τον εαυτό σου και να το απαντήσεις με τη μεγαλύτερη δυνατή ειλικρίνεια. Τότε θα βγει το έργο. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία έμαθα να αγαπώ τα λάθη μου.